Κύριε Παπουλίδη, καλή σας ημέρα. Καλή σας ημέρα. Γεια σας. Καλησπέρα, μάλλον καλημέρα για σας. Εσείς εκεί τι έχετε, ναι. Πάει για βράδυ. Πάει για βράδυ, βραδιάζει. Πάει για φθινόπωρο και πάει για βράδυ. Όχι, εδώ πέρα είμαστε, εδώ πέρα τώρα είμαστε μεσημέρι. Μεσημεράκι. Είναι 7 ώρες, ναι. Πόσο, 7 ώρες ή 8 είστε? Πιστεύω αυτή τη στιγμή είναι 7 ώρες πρέπει 7 να είναι, ναι. Δεν σας έχουμε καλέσει τυχαία και για να σας ρωτήσουμε για τον καιρό. Σας έχουμε καλέσει γιατί 19 Μαΐου είναι μια πολύ σημαντική μέρα. Είναι η μέρα μνήμης της γενοκτονίας των Ελλήνων του Πόντου. Μια μέρα που δεν θα πρέπει να την ξεχνάμε. Έχει μεγάλη σημασία. Οπωσδήποτε. Οπωσδήποτε, ναι. Η 19 Μαΐου είναι πολύ σημαντική μέρα για όλο το ποντιακό ελληνισμό, όχι μόνο το ποντιακό ελληνισμό, αλλά για, γενικά για όλων των Ελληνών. Φέτος, λόγω κορονοϊού, θα μπορέσετε να κάνετε τις προγραμματισμένες εκδηλώσεις που κάνετε κάθε χρόνο? Όχι, λόγω για αυτή την κρίση μας έχει δώσει πολύ δύσκολη... Είναι πολύ δύσκολα να καταφέρουμε τα συνηθισμένα, ναι, που κάναμε, αλλά φέτος η Ομοσπονδία μας βρήκε τρόπο ανάμεσα το διαδίκτυο και ξέρω εγώ τι, το πρόγραμμα, το μήνυμα θα βγει πάντοτε. Ναι. Να σας πω, κύριε Παπουλίδη, τώρα μπορεί να μην γίνονται οι συνηθισμένες εκδηλώσεις που μαζεύεται ο κόσμος κτλ. Αλλά και με το διαδίκτυο μπορεί να έχετε και μεγαλύτερη συμμετοχή. Και απήχηση μεγαλύτερη. Ναι, και μεγαλύτερη απήχηση για να περάσετε το μήνυμά σας. Ναι, αλλά έχει άλλη ουσία κιόλας και πιστεύω ότι πέρσι και τα χρόνια που μας περάσανε από το διαδίκτυο ακόμα είχαμε το πρόγραμμα, πάντοτε είχαμε ένα πρόγραμμα για το διαδίκτυο ανάμεσα την εβδομάδα αυτή. Κύριε Παπουλίδη, είναι δηλαδή όταν λέμε εκδηλώσεις, συγγνώμη, όταν λέμε εκδηλώσεις, τι έχετε προγραμματίσει για φέτος, τι θα κάνετε? Κοίτα, φέτος θα κάνουμε μηνύματα από το ένα βίντεο. Η Ομοσπονδία πιστεύω ετοιμάζει ένα βίντεο. Ξέρω ότι ετοιμάζει ένα βίντεο. Ήταν λίγο μυστικό τώρα, αλλά σας το είπα. Και ανάμεσα μέσα στο βίντεο θα έχει interview, ρεπορτάζ και ξέρω εγώ, interview με παιδεύσεις. Με συνεντεύξεις, με δηλώσεις και τα λοιπά. Ναι, ναι. Με σημαντικά άτομα και πολλά. Και είναι πολύ σημαντικό τέτοια. Το ότι περνάτε το μήνυμα και στα νεότερα παιδιά, στη νεολαία. Είναι πολύ σημαντικό να μην ξεχνάμε. Και έτσι έγινε και μια προσπάθεια πέρυσι από εδώ, από το Open. Και φέτος θα γίνει. Και φέτος θα γίνει αφιέρωμα. Και είδαμε ότι ο κόσμος το αγκάλιασε. Θέλω να πω ναι, συγχαρητήρια. Συγχαρητήρια πάρα πολύ απήχηση στο Open για την προσοχή που δίνεις αυτή την ημέρα και την εβδομάδα αυτή που μας έρχεται, γιατί καλύβει όλη την εβδομάδα. Υπάρχουν πολλά πράγματα. Θα έχουμε την ευκαιρία να τα ξαναπούμε κιόλας. Εγώ θέλω να σας ρωτήσω με τον κορονοϊό τι κάνετε. Κοίτα, πιστεύω η Αυστραλία και η Ελλάδα φαίνεται το κατάφερε λίγο πιο καλύτερα από άλλα κράτη. Δεν ξέρω τώρα τι να σας πω. Τα ίδια πράγματα και εδώ πέρα. Τώρα αρχίζουν και ανοίγουν λίγο πιστεύω οι καφετέριες και μερικά καταστήματα θα αρχίζουν να ανοίξουν από Παρασκευή. Αλλά μόνο 10 άτομα. Και αυτό ακόμα δεν πιστεύω θα ανοίξουν πολύ, γιατί δεν συμφέρει να ανοίξεις ολόκληρο εστατόριο, ξέρω εγώ τι, για 10 άτομα. Έχετε πολλούς νεκρούς. Όχι, εδώ πέρα ήμασταν, πιστεύω από ό,τι έχω ακούσει, δεν ξέρω ακριβώς τον αριθμό, αλλά νομίζω ήταν πολύ χαμηλός, πολύ χαμηλός. Αλλά κλειστήκαμε μέσα πολύ νωρίς. Ναι. Η Αυστραλία φέτος δοκιμάστηκε πάρα πολύ, ρε παιδιά. Είχε τις πυρκαγιές. Είχε τις πυρκαγιές, είχε τον κορονοϊό, δοκιμάστηκε πάρα πολύ. Ναι. Τώρα που εκεί φθινοποριάζει, σας έχουν πει για νέα μέτρα, έχετε πάρει κάποια άλλα μέτρα, γιατί στην ουσία μπαίνετε σε άλλη εποχή εσείς τώρα, πάτε προς το χειμώνα. Ναι, κοίτα, περιμένουμε δεύτερο κύμα, από ό,τι λένε. Γι' αυτό πρέπει να είμαστε προσεκτικοί. Δεν ξέρω ακριβώς η κυβέρνηση θα λάβει τα μέτρα της ό,τι και να γίνει και πιστεύω ότι το κοιτάνε πολύ κοντά. Καλά, η αλήθεια είναι ότι θα έχουν και δεν θα μπορεί κάποιος ο οποίος θέλει να έρθει από εκεί. Παράδειγμα, θα υπάρχουν αρκετοί Έλληνες πόντοι οι οποίοι θέλουν να έρθουν εδώ πέρα για τις εκδηλώσεις. Εν πάση περιπτώσει, για την επέτειο και τώρα με τα περιοριστικά μέτρα δεν μπορούν να ταξιδέψουν. Όλα τα ταξίδια έχουν σταματήσει. Απαγορεύεται τελείως. Ναι. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Χαρήκαμε πολύ. Καλημέρα στην Αυστραλία.
Το κάναμε αυτή τη σύνδεση γιατί και εσείς μπορείτε αυτή την ώρα και εμείς μπορούμε αυτή την ώρα. Και η αλήθεια είναι ότι είναι πολύ πρωί, αλλά πρέπει να τα λέμε και αυτά. Και δεν ξεχνάμε. Και δεν ξεχνάμε. Δεν ξεχνάμε. Ευχαριστούμε, ευχαριστούμε πολύ. Καλημέρα. Καλημέρα σε Έλληνες ομογενείς, όπου και να βρίσκονται εκεί στην Αυστραλία. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ.